Σταχτοπούτα. Αν θέλετε, ελάτε μαζί μας στο σμαραγδένιο κάστρο, παρακαλώ, ο πρίγκιπας Κάρολος σας περιμένει. Πρίγκιπα Κάρολε, ετοιμαστείτε να υποδεχτείτε τη μυστηριώδη νεαρή κυρία. Σταχτοπούτα! Α, Σταχτοπούτα! Τώρα ξέρω για ποιο λόγο το κορίτσι στο χώρο μου φάνηκε τόσο γνωστό. Α, Κάρολε, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω και πάλι. Νόμιζα ότι η νύχτα στο χώρο θα ήταν η τελευταία. Πώς μπορείς να το λες αυτό? Πάντα εσύ είχες ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μου, Σταχτοπούτα. Και ακόμα περισσότερο σήμερα. Τώρα σε παρακαλώ, δείξε μου το χαμογελό σου και υποσχέσου μου ότι θα μείνεις. Έλα τώρα, θέλω να γνωρίσεις τους γονείς μου. Μητέρα, πατέρα, αυτή είναι η Σταχτοπούτα. Είναι χαρά μου που σε γνωρίζω, Σταχτοπούτα. Καλώς ήρθες στο σμαραγδένιο κάστρο. Ανυπομονούμε να κάνουμε το γάμο. Όμως στο μεταξύ έχουμε οργανώσει μια μικρή γιορτή. Βασιλική γάμη! Διαβάστε τα πάντα γι' αυτό! Ο πρίγκιπας Κάρολος παντρεύεται! Μπορείς να το πιστέψεις, αμπρό! Τι πιστέψεις, ο βασιλιάς θα πρέπει να έχει χαρίσει την πάρα πολύ ωραία! Μακάρι να μπορούσε! Για δες, για δες! Θα πάω πρώτος και θα βάλω αυτά έξω για σένα. Σε ευχαριστώ πολύ, Πιέρ. Σταχτοπούτα, τι κάνεις εκεί μέσα? Μπορεί να έρθουν να σε πάρουν ανά πάσα στιγμή. Με άκουσες? Ναι, Τζιν. Όμως θέλω να ξανακοιτάξω τη λίστα που σας έφτιαξα. Για να ξέρετε τα κατατόπια όταν θα μείνετε μόνοι σας εδώ. Είμαι απολύτως σίγουρη ότι έχω γράψει όλα όσα χρειάζεστε. Σταχτοπούτα. Ναι. Μην ανησυχείς για αυτά τώρα. Θα τα καταφέρουμε.
αποφασίσει, πριγκίπισσα. Και εμείς αποφασίσαμε, ξέρεις, να μάθουμε κάτι αντί να καθόμαστε και να τεμπελιάζουμε όλη μέρα, έτσι. Αυτό είναι υπέροχο. Ελπίζουμε να μην μας ξεχάσεις τελείως μόλις μετακομίσεις για πάντα στο Σμαραγδένιο Κάστρο. Σταχτοπούτα θα μας καλέσει το γάμο σου, έτσι δεν είναι? Ναι, και βέβαια. Ευχαριστούμε. Δεν μπορώ να περιμένω να το φορεί. Σταχτοπούτα, αυτό είναι για σένα, καλή μου. Ευχαριστώ, μητέρα. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα. Τι ωραία που είσαι, σου πηγαίνει πάρα πολύ. Οι τρεις μας το φτιάξαμε σήμερα το πρωί, Σταχτοπούτα. Σας ευχαριστώ. Γεια σας, είναι κανείς στο σπίτι? Ω, κύριε, γυρίσατε. Ναι, για πάντα αυτή τη φορά. Μπαμπά, τι υπέροχη έκπληξη. Πόσο χαίρομαι που είσαι στο σπίτι, ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα γύριζες τόσο σύντομα. Κι εγώ ποτέ δεν το φαντάστηκα ότι θα γύριζα σπίτι και θα έβλεπα παντού τη φωτογραφία σου και την αναγγελία σου για το βασιλικό σου γάμο. Ο Κάρολος είναι τόσο καλός. Τότε θα πρέπει να φροντίσω να σου πάρω ένα ωραίο δώρο. Τι θα ήθελες? Αμπαμπά, και μόνο που ήρθες στο σπίτι είναι το καλύτερο δώρο που θα μπορούσα να ζητήσω. Και επίσης, το να σας δω ενωμένους όλους μαζί και πάλι. Πατς, Μίσα, ελάτε όλοι οι φίλοι της εδώ. Πόσο χαίρομαι που σας βλέπω όλους, τόσο ευτυχισμένους και χαμογελαστούς. Γεια σας! Αυτός ο γάμος ήταν υπέροχος, ανυπομονώ να πάω κι εγώ εκεί. Είναι τυχερή. Κορίτσια, δεν θέλω να σας πιέσω, όμως πιστεύω ότι θα πρέπει να αρχίσετε να ετοιμάσετε κάτι για βραδινό, δεν νομίζετε? Εντάξει. Θέλω κι εγώ να δείτε, είμαι πολύ περίεργος. Μη σπρώχνετε, παρακαλώ. Σιγά-σιγά. Σας παρακαλώ, θέλω να περάσω. Μη σπρώχνετε. Σιγά-σιγά. Πού νομίζετε ότι πηγαίνετε? Δεν επιτρέπονται τα ζώα στο κάστρο. Αυτά δεν είναι ζώα, κύριε. Τυχαίνει να είναι μερικοί από τους καλύτερους φίλους της Σταχτοπούτας, ξέρετε. Και όπου πηγαίνει η πριγκίπισσα, ακολουθούν και οι πιστοί της φίλοι. Λυπάμαι, κύριε. Το ξέρετε, η Σταχτοπούτα σίγουρα θα είναι η πιο όμορφη νύφη της ιστορίας. Συμφωνώ. Πάμε να τη δούμε. Καλύτερα να πάμε γρήγορα. Γρήγορα, άντρας μου! Τι αγένεια είναι αυτή! Είναι περίεργο, αυτή η μυρωδιά κάτι μου θυμίζει. Είστε πάρα πολύ αρχοντικοί, πριγκίπισσα Σταχτοπούτα. Αυτό οφείλεται στο φόρεμα που μου φτιάξατε. Όχι, εσείς έχετε μια πολύ ιδιαίτερη ομορφιά που έρχεται από μέσα σας και το φόρεμα τη συμπληρώνει. Χαιρόμαστε τόσο πολύ που ο πρίγκιπας Κάρολος σας έχει βρει ξανά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην κουνηθείς. Αυτός ο δίσκος είναι για το πρίγκιπα. Κάρολε, μπορώ να κατανοήσω την ανυπομονησία σου, όμως αν συνεχίσεις να πηγαίνεις πάνω κάτω στο δωμάτιο, δεν θα κάνεις τον χρόνο να περάσει γρηγορότερα. Θα είστε μαζί οι δυο σας για πάντα, Κάρολε. Ναι, ναι, το ξέρω, Άλεξ. Αυτή θα είναι. Όχι. Συγγνώμη, Κάρολε. Ευχαριστώ. Πάνω στην ώρα ήρθε. Ένα ρόβημα θα σε ήρεμισε λιγάκι. Στη φιλία μας, Άλεξ. Ευχαριστώ. Και θέλω να σας πω πόσο χαρούμενος είμαι και για τους δυο σας, Κάρολε. Σε ευχαριστώ. Υσυγεία. Υσυγεία. Yeah. Κάρολε! Κάρολε! Τι σου συμβαίνει, Κάρολε? Απάντησε μου, σε παρακαλώ! Mm.
Πριγκίπισσα Σταχτοπούτα, είμαστε έτοιμοι μόλις δώσεις την εντολή και θα ξεκινήσουμε. Θα είμαι έτοιμη σε ένα λεπτό. Μου φέρεσε υπέροχη. Με εγκρίνετε? Θα σας πάω εγώ στην αυλή. Α! Πριγκίπισσα! Και ο πρίγκιπας Κάρολος έχει πέσει σε ένα βαθύ και αιώνιο ύπνο. Όχι, Κάρολε, όχι, δεν μπορεί. Επιτέλους τον ξεφορτωθήκαμε. Πώς θα σου φαινόταν να ανακοινώναμε την παρέτησή μας για να δώσουμε το θρόνο στον Κάρολο και τη Σταχτοπούτα? Κι εγώ το ίδιο θα σου ζητούσα, αγάπη μου. Δεν νομίζω να μπορούσαμε να βρούμε πιο κατάλληλο κληρονόμο για τον Βασιλείο. Εκτός και να αποφάσισαν να το ακυρώσουν, γιατί αργούν λίγο από όσο βλέπω. Μεγαλειότατε! Μεγαλειότατε! Πρέπει να σας μιλήσω! Μου ακούγεται πολύ σοβαρό. Κάτι τρομερό έχει συμβεί, κύριε. Τότε πρέπει να το έκανε ο Ζαράλ! Μεγαλειότατε, μην απελπίζεστε. Τι κάνετε και αφήστε με! Είναι όλοι τους δρασίδλοι! Ο μονάκριβος πρίγκιπάς σας δεν υπάρχει πια! Και η Σταχτοπούτα θα τον ακολουθήσει τώρα! Άφησε τη Σαράλ! Δεν έχει να πάει πουθενά μέχρι να παραδώσεις το θρόνο σε μένα και τη βασιλική σου εξουσία! Πώς τολμάς! Ακόμα κι αν έκανα αυτό που μου ζητάς, κανείς δεν σε δεχόταν σαν βασιλιά του! Πρέπει να βρω τον Κάρολο! Σταχτοπούτα! Πώς τολμάς και το κάνεις αυτό την ημέρα του γάμου! Να την αφήσεις να φύγει αυτή τη στιγμή! Δεν θα ξεφύγεις από τα χέρια μας! Μεγαλειότατε! Δώσε μου τα κλειδιά του κάστρου τώρα αμέσως! Διαφορετικά η Σταχτοπούτα θα έχει ένα άσχημο πέσιμο! Δεν θα το κάνεις! Πάτς! Αυτά τα σκυλιά δεν είναι πολύ φιλικά! Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να τα εκτοπίσουμε! Κι εγώ φοβάμαι το ίδιο όπως κι εσύ! Όμως, κοιτάξτε η Σταχτοπούτα! Βρίσκεται σε πιο τρομακτική θέση από όσο εμείς. Πρέπει να προσπαθήσουμε να τη φτάσουμε όλοι. Είμαι μαζί σου, Πατ. Ναι, θα τους δείξουμε. Ναι, πάμε. Σταχτοπούτα! Σταχτοπούτα! Άφησε την να φύγει. Όχι! Μην το κάνεις αυτό, Ζαράλ! Πρίγκιπα Κάρολε! Αχ! Αχ, μα τι έχουν κάνει με τον Κάρολο και τον Άλεξ! Αχ, θα πρέπει να υπάρχει δηλητήριο σε αυτό! Μεγαλειότατε! Δεν θα σας περιμένω όλη την ημέρα! Δεν θα κυβερνήσεις αυτόν τον τόπο, Σαράλ! Μεγαλειότατε! Δεν μπορώ να βρω πουθενά τον πρίγκιπα! Όχι, δεν τους πιστεύω. Προσπαθούν μόνο να μας ξεγελάσουν. Δεν θα τελειώσουν όλα, έτσι, σίγουρα. Αν ο Κάρολος δεν ζούσε πια, θα το ένιωθα μέσα στην καρδιά μου. Τι θα κάνουμε, Ιαν? Δεν ξέρω, Μαρσέλ. Είναι πολύ πιο μεγάλο ο μία από εμάς. Ίσως η μαγική μπάλα να μπορούσε να μας δείξει το δρόμο. Σίγουρα δεν βλάπτει. Μεγαλειότατε, ο χρόνος περνάει. Α, Κάρολε. Λοιπόν, τι έχεις να πεις, μεγαλειότατε? Κέρδισες. Τώρα θα ανακηρύξω ότι το σμαραγδένιο βασίλειο... Όχι, σταθείτε! Θα έχει για αρχηγό... Το βασιλιά που δικαιούται αυτό το τίτλο για πάντα. Είναι ο πρίγκιπας Κάρολος. Α!
Το ήξερα εγώ, Κάρολε. Πώς γλίτωσε το δηλητήριο! Ο Κάρολος είναι καλά! Δόξα τω Θεώ! Δηλέ, θα το μετανιώσεις που εμφανίστηκε στο γάμο μου! Θα βοηθήσουμε τον πρίγκιπα! Είμαι μαζί σου! Χάρη στα μαθήματα ξυφασκίας, έχω γίνει καλός ξυφομάχος. Υποθέτω ότι πρέπει να σε ευχαριστήσω. Όλα τελείωσαν, Ζαραλ. Κάρολε, είμαστε έτοιμοι. Το ήξερα βαθιά μέσα μου ότι έλεγες ψέματα για τον Κάρολο. Δεν θα τον νικήσεις ποτέ σου εσύ! Δεν ήταν ψέμα, απλώς εμφάνηκε πολύ τυχερός. Όμως πώς! Αφού το ήξερα καλά ότι θα δοκίμαζες να κάνεις κάτι τέτοιο, Ζαραλ! Πρέπει να σας πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος για σας τους δύο. Εισηγείαν. Εισηγείαν. Ευχαριστώ. Κάρολε! Κάρολε! Τι έχεις πάθει! Κάρολε, απάντησε μου! Σε παρακαλώ! Ελπίζω να μην παρεξηγηθείς αν δεν σου στείλουμε ευχαριστήρια επιστολή για το γαμήλιο δώρο σου. Προδότη! Δεν έχει τελειώσει ακόμα. Είναι ακόμα θυμένο! Δεν έχετε κερδίσει ακόμα! Σταμάτε, Ζαραλ! Άφησε την ελεύθερη! Κάρελε! Θα σε σώσω! Είσαι δειλός! Αν θέλεις πραγματικά το σπαραγδένιο βασίλειο, γιατί δεν μονομαχείς μαζί μου! Όχι, Κάρολε, μην το προκαλείς! Όμως να θυμάσαι, δεν θα καταφέρεις να κυβερνήσεις ποτέ εδώ! Ένα βασίλειο μπορεί να ευημερίσει μόνο αν ο λαός πιστεύει στο βασιλιά του! Κάνεις λάθος! Τα βασίλεια τα κυβερνά αυτός που έχει την περισσότερη δύναμη! Και εγώ έχω όλα όσα χρειάζομαι για να σας αναγκάσω να παραδοθείτε στα χέρια μου! Το χέρι ενός ηγέτη δεν είναι φτιαγμένο για να παίρνει την εξουσία, αλλά και να τη χρησιμοποιεί για το κοινό καλό! Για ολόκληρο το βασίλειο! Έχει δίκιο! Είναι για δύο! Όχι! Σταχτοπούτα! Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα! Πρόσεχε! Είμαι καλά! Άφησε την ήσυχη αυτή! Τους το είπα ότι θα είναι μια θεαματική πτώση! Όχι, Ζαραλ! Σταχτοπούτα! Σε έπιασα! Τα μάτια μου! Δεν μπορώ να δω! Πρόσεχε! Πρόσεχε! Τα μάτια μου! Με αυτή την κορώνα σε ονομάζω βασιλιά. Και με αυτή την τιάρα που έχει πάνω το σμαραγδένιο κρύσταλλο σε ονομάζω βασίλισσα Σταχτοπούτα. Εύχομαι η ζωή σας να είναι γεμάτη με χαρά και αγάπη, παιδιά μου. Και εύχομαι να γεμίσετε το βασίλειο με ευτυχία. Συγχαρητήρια, μεγαλειότατη. Ευχαριστώ. Να ζήσουν!
Ακόμα θυμάμαι όταν μου είπες τον όνειρό σου ότι θέλεις να γίνεις πριγκίπισσα. Είμαι τόσο χαρούμενος για σένα, Σταχτοπούτα. Το όνειρό σου έγινε πραγματικότητα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μπάμπα. Ζήτω! Να ζήσεις, Αυτό ακριβώς είδα και εγώ στην κρυστάλλινη μπάλα μου νωρίτερα. Το ήξερα από την πρώτη μέρα που τη γνώρισα ότι ήταν πριγκίπισσα. Τώρα που θα ζεις στο παλάτι θα είμαστε πολύ μόνοι μας, το ξέρεις. Όμως μπορείτε να έρχεστε και να με βλέπετε κάθε μέρα αν το θέλετε. Θα είστε πάντα ευπρόσδεκτοι. Ναι! Ωραία! Τώρα μας καταλαβαίνει και αυτός όταν μιλάμε. Θέλω να μεγαλώσω και να γίνω τόσο όμορφη όσο η Σταχτοπούτα. Και θέλω να γίνω βασιλιάς όπως ο πρίγκιπας Κάρολ. Ίσως το όνειρό σου να γίνει πραγματικότητα. Και με αυτόν τον τρόπο έφτασε μέχρι εδώ η Σταχτοπούτα. Και ποτέ δεν ξέχασε το όνειρό της. Είχε πραγματικά καλή καρδιά και το όνειρό της έγινε πραγματικότητα επειδή το πίστευε. Ω, δηλαδή πραγματικά πιστεύετε ότι εγώ μπορώ να γίνω πριγκίπισσα, κυρία? Κι εγώ θα είμαι γενναίος σαν το πρίγκιπα. Κι εγώ. Αν το πιστεύετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δεσποινής Πολέτη. Δεν θα σας ξεχάσω ποτέ, να το ξέρετε. Γεια σου, γεια!